Σήμερα θα φτιάξουμε λαχανοντολμάδες με κολοκύθι. Θα κόψω εδώ τη ρίζα για να ξεκολλάνε εύκολα τα φύλλα από το λάχανο. Θα το βάλω να βράζει. Έχω βγάλει τα εξωτερικά φύλλα και να μείνει το καθαρό. Έχω βγάλει τη ρίζα και τώρα θα το βράσω. Πετάω στο νερό. Το κολοκύθι αυτό είναι 1 κιλό και 900 γραμμάρια. Θα κόψω το μισό. Βγάλω τα σπόρια. Έχω καθαρίσει και έχω κόψει 1 κιλό. Τελικά το ζύγισα καθαρό χωρίς τη φλούδα και είναι 1 κιλό. Έχω αφήσει λίγο ακόμα για κάτι άλλο. Αυτά τώρα θα τα βάλουμε στο blender για να τα αλέσουμε. Έτσι ξεκολλάνε πιο εύκολα τα φύλλα από το λάχανο. Βάλουμε στο μίξερ. Αν θέλετε μπορείτε να το τρίψετε και στο χοντρό του τρίφτη, αλλά εγώ για πιο ευκολία το βάζω εδώ. Θα βάλω δυόσμο. Εδώ είναι έτοιμο το κολοκύθι. Τώρα θα βάλω το δυόσμο. Θα βάλω λίγο άνηθο. Θα βάλω μία ντομάτα μεγάλη τριμμένη, ένα μεγάλο κρεμμύδι, 3 μικρά κρεμμυδάκια φρέσκα, θα τα ψιλοκόψω. Ριζάκι, έχω βάλει 350 γραμμάρια, καρολίνα. Θα βάλω και μία πάστα, μία κουταλιά πελτέ, ντομάτα. Θα τρίψω και ένα κύβο λαχανικό. Αλάτι, 100 ml ελαιόλαδο, ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη και 2 κουταλιές της σούπας ξύδι.
πάμπρικα γλυκιά, πιπέρι, προαιρετικά λίγο μπούκοβο, λίγο. Και ανακατεύω. Στρώνω λίγα λάχανα κάτω για να μην κολλήσουνε. Τώρα θα κόψω το μεσαίο φυλαράκι, αυτό που είναι χοντρό. Και έτσι θα τυλίξουμε τα ντολματάκια μας. Και βάζω την ένωση, τη βάζω προς τα κάτω. Τα έχω τυλίξει όλα, θα βάλω λίγο ελαιόλαδο από πάνω. Θα σφίξω ένα λεμόνι. Θα ρίξω λίγο αλατάκι από πάνω, λίγο πιπεράκι, θα τα σκεπάσω με ένα πιάτο και θα ρίξω νεράκι. Νεράκι θα βάλω μέχρι να σκεπάσει όλα τα ντολμαδάκια. Εκεί. Ωραία. Και τώρα θα τα βάλω στη φωτιά. Και τα αφήνω τώρα να σιγοβράσουν σε μέτρια φωτιά. Θα το βάλω αφού πάρει βράση θα το χαμηλώσω και θα το βάλω στο 7. 6 με 7 θα είναι το μάτι. Και θα τα σιγοβράσω για περίπου 40 λεπτά. Κάπου εκεί. Το φαγητό είναι έτοιμο. Μπορούμε να βάλουμε και λεμονάκι από πάνω. Εγώ το συνοδεύω με ταραμοσαλάτα, αλλά πηγαίνει και με νηστίσιμη μαγιονέζα. Έχω κόψει και λίγο μαϊντανό. Smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.
Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I Φτιάξουμε και μία ταραμουσαλάτα. Ένα μικρό κρεμμυδάκι, 140 γραμμάρια ταραμά, λευκό, 400 γραμμάρια ψωμί που το έχω βρέξει και το έχω στύψει, χυμό από 2 λεμόνια, είναι γύρω στα 50 ml, και 150 ελαιόλαδο και 150 ηλιέλαιο. Και γύρω στα 50 με 60 γραμμάρια νερό. Είναι έτοιμο.